Καλημέρα σε όλους, αυτή είναι η γιαγιά μου η Ελένη και σήμερα είχα την ευκαιρία, όπως καθόμουν από μικρή και την παρακολουθούσα να ανοίγει τα φύλλα της, έτσι την πέτυχα και σήμερα και άρπαξα την ευκαιρία να αποτυπώσω λεπτό. Απ' τη δική σου έφαγα, μου λέει. Πάρα πολύ. Την πίτα για την οποία όλοι της λένε για το φύλλο της. Και δεν μπορώ να μην πω ότι έχω μάθει από την καλύτερη. Φυσικά η απάντηση που έδινε πόσο βάζεις εδώ πέρα ήταν όλα με το μάτι. Αλλά για κάποιο λόγο τα εξηγεί τόσο λεπτομερώς που μετά μπορείς να πάρεις τη συνταγή και να την αντιγράψεις όσο μπορείς. Γιατί ακόμη και εγώ που έχω πάρει τη συνταγή βήμα-βήμα, γραμμάριο-γραμμάριο, σαν τη δικιά της δεν μου βγαίνει ρε παιδί μου ακόμη. Αλλά θα φτάσω κι εκεί. Η γιαγιά μου δεν μπουκώνει την πίτα στο λάδι. Βάζει λαδάκι στη ζύμη για τα φύλλα, λίγο λαδάκι στη γέμιση με το σπανάκι και τα χόρτα, τα οποία φυσικά είναι από τον κήπο της, και ανοίγει το φύλλο με σιμιγδάλι, σαν τη ζύμη της πίτσας για να γίνει τραγανό. Εννοείται είναι της σχολής, δεν πετάμε τίποτα. Και το ζουμάκι που μένει στον μπόλ από τα χόρτα το ανακατεύει με νεράκι, λάδι και αυγό για να περιχύσει την πίτα αφού την έχει κόψει. Τα λέμε σε μία ώρα με την πιο μαγική πίτα.